We have 18 months to drop our engineering. So, hello everyone, and welcome to my business education and leadership platform. It is my honor this week to be welcoming Mr. Kostis Fragoulis. Mr. Fragoulis is a Greek entrepreneur. He is the founder, president, and CEO of Franman Group, which he conceived in May 1991. For over three decades, Franman has been offering a wide range of services, products, and equipment to the international shipping industry. Today, Franman Group connects 700 shipping companies together with 155 suppliers of maritime services and equipment. In 2021, Franman was the proud recipient of Lloyd's List Piraeus International Center Award, and Mr. Fragoulis himself entered the Ship Owners Club for a decade, from 1996 till 2006, by founding Imperium Ship Management SA, a company that was managing five handy-sized bulk carriers. He is the president of the International Propeller Club, Port of Piraeus, vice president of the US International Propeller Club, and an executive member of the board of Sfakianakis Group, and an advisory board member of the Council for International Relations in Greece. The International Propeller Club traces its roots in New York of 1922, when it was founded and conceived. It was there conceived as an ever-growing group of maritime professionals who were gathering daily to have informal meetings around very important maritime industry topics, issues, and developments. Now, nowadays, there are 80 ports, 80 chapters of the initial club in worldwide maritime locations. The Piraeus port in itself is the oldest after the New York club was founded in 1922, and it's also the largest by number of registered members worldwide. Next year, it's going to be closing 90 years from its inception in October 1935. This interview dives into the entrepreneurial career of Mr. Fragoulis, the challenges faced along the way, and most importantly and significantly, the lessons learned from it, and aims to offer advice towards the young generation of maritime professionals in Greece and worldwide. The interview is in Greek, but I've placed English subtitles underneath so that it reaches a wider audience. A warm and sincere thank you goes to Mr. Fragoulis for allocating his time and effort to support and educate the young generation of aspiring industry leaders. I hope you find the value in this interview in the same way I did. Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε στην εκπαιδευτική μου πλατφόρμα. Είναι μεγάλη μου τιμή να καλωσορίζω τον κύριο Κωστή Φραγκούλη. Ο κύριος Φραγκούλης είναι ιδρυτής, πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος του ομίλου Franman, ενός ναυτιλιακού εμπορικού οίκου με δράση από το 1991, ο οποίος κατέχει την πρώτη θέση στον ελληνικό τομέα των ναυτιλιακών υπηρεσιών, με τον όμιλο να κατέχει επίσης ηγετική θέση και στη διεθνή αγορά. Ο όμιλος Franman εκπροσωπεί 155 από τις κορυφαίες ναυτιλιακές εταιρείες εξοπλισμού, προσφέροντας υπηρεσίες σε περισσότερες από 700 ναυτιλιακές εταιρείες ετησίως. Το 2021, ο όμιλος Franman υπήρξε αποδέκτης του Piraeus International Center Award από το Lloyd's List και ο κύριος Φραγκούλης υπήρξε επίσης ενεργός στον τομέα της πλειοκτησίας από το 1996 μέχρι και το 2006, αυτή τη δεκαετία, μέσα στην οποία ίδρυσε την Imperium Ship Management SA, μια εταιρεία η οποία διαχειριζόταν 5 handy-size bulk carriers. Είναι επίσης ο πρόεδρος του International Propeller Club για το λιμάνι του Πειραιά, επίτιμος πρόεδρος του International Propeller Club για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, μη εκτελεστικό μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ομίλου Σφακιανάκη και μέλος της Συμβουλευτικής Επιτροπής του Συμβουλίου Διεθνών Σχέσεων της Ελλάδας. Το International Propeller Club έχει τις ρίζες του στη Νέα Υόρκη του 1922, όπου και ιδρύθηκε. Αρχική αιτία ίδρυσης του κλαμπ υπήρξε η ανάγκη συγκέντρωσης της ναυτιλιακής κοινότητας για την επίλυση ζητημάτων αλλά και για τη συζήτηση σημαντικών αναπτύξεων στον τομέα της ναυτιλίας. Σήμερα υπάρχουν περισσότερα από 80 παραρτήματα του αρχικού κλαμπ της Νέας Υόρκης σε σημαντικά λιμάνια του πλανήτη. Το κλαμπ του Πειραιά αποτελεί το δεύτερο εν διαδοχή γυραιότερο κλαμπ στον κόσμο, το μεγαλύτερο υπαριθμό μελών, και θα γιορτάσει τα 90 του γενέθλια τον Οκτώβριο του 2025. Η συνέντευξη αυτή έχει σκοπό να αποτυπώσει το πλήρες ταξίδι του κύριου Φραγκούλη από την ίδρυση της Franman έως και σήμερα. Έχει σκοπό να βγάλει στην επιφάνεια τις δύσκολες αποφάσεις, οι οποίες παίρνονται στον τομέα της επιχειρηματικότητας,
αλλά και να προσφέρει απλόχερα τις συμβουλές του κύριου Φραγκούλη προς τη νέα γενιά των επαγγελματιών στον τομέα της ναυτιλίας. Ένα θερμό ευχαριστώ πηγαίνει στον κύριο Φραγκούλη για τον χρόνο του, την πίστη στη νέα γενιά, αλλά και τις συμβουλές και τη στήριξη προς αυτή. Ελπίζω να εκτιμήσετε αυτή τη συνέντευξη όσο την εκτίμησα και εγώ. Και νομίζω ότι για κάθε χώρα έχει σημασία να υπάρχουν καλές σχέσεις με την Αμερική, σε όλα τα επίπεδα. Και νομίζω ότι το προπέλερ από το δικό του το κομμάτι που αφορά βέβαια πιο πολύ το εμπορικό και το ναυτιλιακό, νομίζω ότι έχουμε παίξει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και εμείς στις εξαιρετικά καλές σχέσεις που έχει η Ελλάδα σήμερα με το... Also leave a mark on Greece. But it is my sincere hope that this will be a memorable few days for each and every one of you. Εγώ καταρχήν και μέσα από τον προπέλερ και μέσα από την εταιρεία μου, επειδή αγαπώ πολύ αυτή τη βιομηχανία, ναυτιλία, προσπαθώ να τη γνωρίζω στα νέα παιδιά. Και γι' αυτό και στο Propeller έχουμε δημιουργήσει το chapter, το Student Board, όπου έχουμε νέους από 18 με 25 ετών, με βασικό σκοπό να τους εισάγουμε στην ναυτιλία και να τη γνωρίζουν. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η Ελλάδα είναι παγκόσμια πρωταθλήτρια στην ναυτιλία και δυστυχώς στα σχολεία δεν το μαθαίνουν αυτό τα παιδιά. Thank you.